τον άκουσε, δεν είμαι ασφαλής στην Ιντερόσιαν. Δηλαδή ασφάλεια. Ναι. Ουαχ, ο δικός θα είναι. Ωχ, το μάτι μου. Ήμαρτον κύριε, τι άλλο θα ακούσουμε. Λοιπόν, Τι λοιπόν. θα περάσει την κρεβατοκάμαρα να πω μου. Ευρυδίκη σύνερθε, είναι μπροστά και το παιδί. Άντρε μπαμπά, παίρνα καμιά φορά στην κρεβατοκάμαρα. Μην κάνεις το δύσκολο. Ίσως είναι τα σημερινά παιδιά, να δεις που αυτός θα τα ξέρει όλα. Τι βέβαια τα ξέρεις. Ω, και εσύ τα ξέρεις. Εσύ τι λες, δεν τα ξέρω. Τότε δεν χρειάζεται να πας στην κρεβατοκάμαρα, μπορείς να μείνεις και εδώ. Δεν θες ακόμα είσαι. Φόρα. Γιατί καλέ, δεν έχω περίπτω. Φόρα του σου λέω, ξέρω εγώ θα έχεις 10, προσφέρεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Τι περιπτώσεις. Κοιμοσύνης, φόρα του ψηλό και ας ερωτήσει. Έλα, άνοιξε το στόμα σου. Εντάξει. Τώρα είμαστε απολύτως σίγουροι ότι επί 5 λεπτά Δεν θα μολύσει η κοτσάνα. εσένα λίγα τα λόγια, σε βλέπει όμως την άρρωση. Γιατί είναι άρρωση, επειδή θέλει να πας στην κρεβατοκάμαρα. Ποιος είναι άρρωση, γιατί τα άπλεξα. Έχουμε ακόμα 3 λεπτά. Άσχημο πράγμα η τρέλα. Έχει διαλύσει ολόκληρες οικογένειες. Ευρυδίκη, πώς το έκανες αυτό. Μην αλλάζεις κουβέντα. Πες πώς το έκανες αυτό. Μίλα αργά και καθαρά. Μην βάζεις στα λόγια σου. Πες πώς το έκανες αυτό, γιατί στην κατάσταση που είσαι θα σου βάλουν κατενές και θα πονάς. Λέγε. Α, αυτό να μου πεις. Αλλά πριν δεν κάπησες έτσι. Αυτό να μου πεις. Άλλο το γάβισμα όταν πεινάς, άλλο για κλέφτη, άλλο για την κρεβατοκάμαρα. Που λέει ο λόγος ήθελα να πω. Δόξα τω Θεώ, πέρασαμε και καλά χρόνια μαζί. Το θέλει η μοίρα, το πεπρωμένο. Τι να κάνουμε, έγινε πάει η κατάσταση. Θα το δεχτούμε. Γλυκιά μας Πατερουλή. Παντών. Λέω, γλυκιά μας Πατερουλή. Σε ετοιμάσαμε μια πολύ ωραία έκπληξη. Αν και δεν βρίσκω τόσο κατάλληλη τη στιγμή μπορώ να μάθω περί τίνος πρόκειται. Πέρασε. Πού? Στην κρεβατοκάμαρα. Δεν είναι από εδώ. Τσακί σου γρήγορα. Τι τους έβγαινε ξαφνικά όλους με την κρεβατοκάμαρα. Εδώ τρίσε και δεν μπορώ να τους στρέψω. Τι έγινε, πατέρα. Τι να γίνει ρε μπία. Τι έχει, μαμά. Άστα σου πω μετά. Έρχεσαι μέσα μια στιγμή. Πού? Στην κρεβατοκάμαρα. Α, ναι. Πού στην κρεβατοκάμαρα. Πώς το κατάλαβες. Λοιπόν, σε αυτό το σπίτι κάτι δεν πάει καλά. Άκουσες τη μάνα σου. Άκουσες τη μάνα σου που γάβγησε. Τη μαμά. Ναι, τη μαμά. Μπορεί. Τι θα πει μπορεί, άκουσες ή δεν άκουσες. Εγώ προσωπικά όχι, δεν άκουσα. Τρελό θα με βγάλεις. Νίκο. Μάλιστα, μπαμπά. Άκουσες πριν ένα γάβγισμα. Εγώ. Πρέπει να βρεθούμε στις κουρτίνες. Όχι. Άκουσες πριν ή δεν άκουσες πριν ένα γάβγισμα. Όχι, δεν άκουσα τίποτα. Βρε να πάρει. Να το. Όχι, δεν ακούσαμε τίποτα. Άκουσα εσύ πια τίποτα. Όχι. Τώρα. Αδύνατον, θα μου σαλέψει. Μπαμπά, δεν αφήνεις κάτι τα εφημερίδα, γιατί έχω ακούσει ότι... Τι έχεις ακούσει. Να, όταν τη χτυπάς, λέει, ακούγεται περίεργη θορύβη. Η δημοσιογραφία βλέπεις. Τι δημοσιογραφία. Να, ο κίτρινος τύπος, που γράφει διάφορα σκάνδαλα, αληστείες, αυτό και τα λοιπά. Και λοιπόν. Άμα τη χτυπάς, λέει, γαυγίζει. Τι λες βρε τρελό με πες. Όριστε τη χτυπάω. Τι έκανε λέει. Αδύνατον. Τι πάει και την πόρτα. Όχι, αυτό είναι κανονικό. Πήγαινε μέσα γρήγορα, πάω να ανοίξω εγώ.